Κακό, πολύ κακό πρώτο ημίχρονο. Πάρα πολύ κακό. Και ό,τι και να σας πω, όλοι έχετε το λόγο να αντιμιλήσετε. Όλοι έχετε το λόγο να γυρίσετε να με αντιμιλήσετε. Θέλετε να φύγω από σήμερα? Να φύγω, πείτε και παίξτε μόνοι σας. Δεν γίνεται να ζητάω κάτι και να γυρίσεις να μου αντιμιλάς. Για όλους. Λοιπόν, πρώτο βασικό. Παιδιά, πρώτο βασικό. Αλλάζει θέση ο Μάριος με τον Λία. Ο Μάριος πάει κορυφή, ο Μάριος δεξιά. Ένας και ένας δυο μου το κάνατε πουτάνα πίσω. Σας το λέω. Και τρίτος αυτός εδώ. Έχει χαθεί. Μία μου παίζει σεντερφόρ δίπλα στο Μάριο. Μία πάει δίπλα στα αμυντικά χαφ, μία στο στόπερ. Απάνω. Μπακ δεν έχει παίξει ακόμα. Μπακ από εδώ δεν έχουμε. Παίζουμε χωρίς μπακ αριστερά πάνω. Όταν παίζεις back, όταν παίζουμε back, να τα λέμε να καταλαβαίνουμε τι λέμε. Όταν παίζεις back, η γαμημένη πλευρά σου είναι αυτή εδώ. Αυτή εδώ είναι η πλευρά σου. Όταν αμυνόμαστε θέλω να συγκρίνεις εδώ ή να μεταφέρεσαι. Όταν έχουμε την πουτάνα την μπάλα όμως στην κατοχή μας εδώ, δεν θέλω να είσαι εκεί. Ούτε εκεί που πας. Δεν θέλω να είσαι εδώ στη γραμμή την πουτάνα αυτήν εδώ τη γραμμή. Εσύ την έχεις τη γραμμή αυτήν. Αυτός ξέρεις γιατί παίρνει πιο πολλές φορές μπάλα. Γιατί δεν έχει φύγει από την πουτάνα τη γραμμή έξω. Ένα μέτρο στη γραμμή παίζει. Το καταλαβαίνετε? Sorry. Τέρμα. Έλα. Λοιπόν, ακούστε λίγο παιδιά. Λέμε, έχουμε 1, 2, όντως. Νικολάκης, 3. Θα γίνει στόπερ, Νικολάκης. Ο Νικολάκης έχει γίνει στόπερ. Εντάξει, τώρα να γίνει στόπερ. Ναι, εντάξει, αυτό εντάξει, εγώ τον έβαλα στόπερ. Εγώ τον έβαλα στόπερ. Εγώ τον έβαλα στόπερ, πέρασα το κεντρό που είναι μπροστά. Για να κρατήσω πιο πολύ την μπάλα. Δεν το περάζεις εσύ. Λοιπόν, ρε παιδιά, παίρνουμε την μπάλα και προσπαθούμε να παίξουμε έτσι. Τουπ. Γιατρέ, σε έβαλα με τυχό χάδι να με ρημίσει το παιχνίδι. Και μου αφήνει την μπάλα εδώ να σκάσει 1-2 γιατί ψάχνει να βρει τη μακρινή εδώ πίσω στο Λία. Και έχει Καραδίμα εδώ. Μάριο εδώ. Δεν τη δίνει. Παπαγιανόπουλος εδώ. Δεν τη δίνει. Και από εδώ είναι ο Πάνος μόνος του. Όλοι οι παίκτες είναι εκεί. Εδώ. Και από εδώ είναι ένας-δύο είναι μόνοι του. Και πα και στην παίρνει κιόλας. Δεν μπορεί να την βαρέσει. Δεν γίνεται να κάνουμε τέτοια λάθη, ρε παιδιά. Μπάλα παίζουμε. Άμα δεν μου κρατήσετε λίγο την μπάλα εδώ ένα δευτερόλεπτο, να μου ηρεμήσετε το παιχνίδι, να πάει μπάλα, να πλαγιάσει. Να έρθει να ζητήσει εδώ ο χαφ, ο άλλος ο χαφ. Να τη μοιράσουμε. Να παίξουμε τριγωνάκια, να παίξει μπάλα, να φύγει, να ξαναγυρίσει, να πάει απέναντι, να προωθηθεί, να περάσει. Δεν γίνεται, δεν θα παίξουμε μπάλα. Δεν πρόκειται να παίξουμε μπάλα. Ξέρεις πώς θα βάλουμε γκολ? Μπουπ από καμιά γιώμα. Μόνο έτσι θα βάλει την γκολ. Κι αν θα πει, έτσι όπως παίζεται. Δύσκολο είναι δηλαδή με αυτή την ομάδα, που τρέχουν οι τρεις και άλλοι τρεις δεν υπάρχουν, δεν τρέχουν πουθενά. Δύσκολο είναι αυτή την πουτάνα ομάδα εδώ πέρα να μην μπορούμε να κατεβάσουμε την μπάλα κάτω, να κάνουμε το απλό. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 εδώ μέσα. Και πάει η μπάλα εδώ, η πουτάνα η μπάλα, γυρίζει μέσα. Όλη η άμυνα είναι από εδώ, αυτός έχει συγκλίνει. Δύσκολο είναι να γυρίσουμε, να παίξουμε αυτή την πάσα εδώ. Δύσκολο είναι να βγει, να ζητήσει αυτός και να πάει μπάλα εκεί. Δύσκολο είναι να τη γυρίσει την μπάλα και στον πιο πίσω χαφ και να τη δώσει αυτός. Άμα την αλλάξετε 1, 2 φορές, χάθηκαν. Άμα θα πάτε όμως κάθε φάση που παίρνουμε, γκολ. Δεν παίζουμε μπάλα έτσι. Έτσι δεν παίζει την μπάλα. Βάλτε την μπάλα κάτω και μοιράστε τη. Αριστερά, δεξιά. Μπείτε από το κέντρο να σας βγουν οι φάσεις. Όσες φορές δεν αλλάξατε, 2-3 φορές και πλαγιοκοπήσατε, βγήκαν 2 σουτάκια από εδώ, 3 παράλληλες παλιές για γκολ και μετά μου το γαμίσατε το μάτσι. Δεν μου ξανακάνατε τίποτα σωστό. Σας πήγαν και λίγο στο τζαρτζάρισμα και λίγο στη δύναμη και έχετε το μυαλό σας στο πουρομπούρο με τον αντίπαλο. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Ηλία, είναι περιπής το λάθος. Ο Μάριος ήταν πολύ καλός. Οι επίτηδες τον έβαλα ανάμεσα στους δύο τους ψηλούς. Δεν ήθελα να μου πάρει την πρώτη πάσα χαμηλά. Ήθελα στο λάθος. Δεν το διάβασα ποτέ το λάθος όμως. Τρεις φορές τους έφυγε η μπάλα. Δεν το διάβασα ούτε μία. Έτσι. Θέλω τώρα να ζητήσεις την μπάλα εσύ εδώ. Να ζητήσεις, να την πατήσουμε πίσω και να φύγει ο Μάριος στην πλάτη, σαν δεύτερος.
Τσουκαραδί μας. Σπάστε μου την μπάλα. Δύο παίχτες έχεις εδώ και μου τους σπάς πίσω. Σε ποιον? Τον έχεις και έναν τον έχεις εδώ. Ναι. Γιατί να πάνε και δύο προς τα δεξιά. Περίμενε. Ας πήγα. Εσύ πού πρέπει να τους πάεις. Όπου θες εσύ. Όπου θες να τους πάεις. Μπαίνεις εδώ. Μπαίνεις εδώ όμορφα. Ωραία. Εδώ. Και βλέπεις. Σου κάνει κίνηση ένας εδώ, ο άλλος κίνηση εδώ. Περίμενε. Το κεφάλι του έχεις ψηλά. Γιατί να την κάνεις την πάσα εκεί. Δεν πάει όχι. Άλλαξε πορεία, χτύπησε στον αμυντικό του. Άλλαξε πορεία η μπάλα. Λοιπόν. Ψηλέ. Τέλος πάντων. Άλλαξε πορεία και πήγε πίσω. Στην άμυνα είμαστε τραγικοί. Εγώ, ό,τι και να σας πω, εγώ είναι λίγο, θα το δείτε στο βίντεο. Είστε τραγικοί. Στέργιο, είναι μακρά. Αυτό που σου πει θες ψυχίατρο, θες όντως ψυχίατρο. Αυτή την πουτάνα την ομάδα εδώ μέσα. Δεν γίνεται δηλαδή να μου τρέμουν τα πόδια αυτή την ομάδα που έχει έναν τέτοιο να σου ζητά να βγει να σου παίρνει την μπάλα. Είναι και το γήπεδο μπουρδέλο. Ας είναι το γήπεδο μπουρδέλο. Για όλους είναι το μπουρδέλο το γήπεδο, δεν μόνο για μας. Βαράει ρε Λία, δεν είναι εντάξει. Δεν γίνεται δηλαδή, δεν έχεις τα αρχίδια ρε. Βαράει μπάλα. Να τους γραμμίσεις αυτούς. Άμα σηκωθεί η μπάλα έτσι πάει. Για όλους ισχύει και για αυτόν. Και για αυτόν. Είναι πολύ κακός στο πρώτο ημίχρονο. Πρέπει να βελτιωθείτε. Μπείτε στο παιχνίδι. Ευχαριστώ. Θέλω να μπεις πιο πολύ στο παιχνίδι. Θέλω να μπεις πιο πολύ στο παιχνίδι. Ηρεμήστε, βγάλετε από το μυαλό σας ό,τι μαλακία έχει γίνει στο πρώτο ημίχρονο, σαν να μην υπήρχε το πρώτο ημίχρονο, και πάμε να ξεκινήσουμε το παιχνίδι από εδώ. Να μπούμε μέσα, οργανωμένα, κάτω την μπάλα, να την αλλάξουμε, να κερδίσουμε το μάτι. Όμορφα και ωραία. Κατανοητό, γιατρέ, πρέπει να τον βοηθήσεις τώρα. Δεν είναι πιο γρήγοροι αυτοί που παίζουν στο κέντρο από εσάς, αλλά πρέπει να πάρουμε και τις πρώτες κεφαλιές, έτσι. Δεν γίνεται να πηδάμε διάρκεια φορές να κάνουμε ζυπικές, να μην μπορούμε να βρούμε την μπάλα. Μου έχεις και τον αέρα τώρα, έτσι. Λοιπόν, τίποτα άλλο. Ηρεμήστε, μπείτε μέσα στο γήπεδο, πατήστε την μπάλα κάτω και παίξτε μπαλίτσα όμορφα και ωραία. Όμορφα και ωραία.